Λοιπόν, να πάμε στο Skype πάλι. Ο Γιώργος Τσιατσιάδης, μέλος του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου. Στο Διοικητικό Συμβούλιο του Δημοκρατικού. Γεια σας. Περιμένουμε τις ερωτήσεις σας. Ευχαριστούμε και τον κύριο Σκυλακάκη για την παρουσία του και για τις προσπάθειες που έκανε για να ακούσει τα προβλήματά μας και να μεταφέρει στην Ευρώπη. Λοιπόν, έχω διαβάσει τις θέσεις της Δημοκρατικής Συμμαχίας, καθώς και άλλων κομμάτων, που λέει ότι πρέπει να πάμε στη μείωση των βουλευτών από 300 σε 200. Είναι ένα μέτρο που νομίζω ότι η κοινή γνώμη συμφωνεί. Αυτό πρώτον, γιατί δεν προχωράει. Και δεύτερον, θέλω να κάνω κάτι πιο εξειδικευμένο. Για το μετρό της Θεσσαλονίκης έχει υπογραφεί από το 2006. Ήταν να τελειώσει σε 6-7 χρόνια το πολύ. Οι επιχειρήσεις που βρίσκονται σε κεντρικούς δρόμους όπως Εγνατία, Αδελφών κτλ. Αυτή τη στιγμή πλήττονται. Η Δημοκρατική Συμμαχία τι μπορεί και τι σκέφτεται να κάνει για αυτές τις επιχειρήσεις? Δύο διαφορετικές ερωτήσεις. Πρώτον, οι 300 βουλευτές, εμείς έχουμε πει ότι δεν χρειάζονται. 200 φτάνουν και περισσεύουν και θα αναβαθμιστεί και ο ρόλος του βουλευτού, άμα είναι 200. Δεν προχωράει, καταθέσαμε την πρόταση νόμου, δεν είναι θέμα συντάγματος, μπορούσε άνετα να γίνει με το ισχύον σύνταγμα. Δεν το δεχθήκαν τα άλλα κόμματα. Και έτσι δεν μπόρεσε να περάσει γιατί δεν υπήρχε πλειοψηφία στη Βουλή. Ως προς τις επιχειρήσεις, έχουμε ξεκινήσει έναν αγώνα δρόμου να εξηγήσουμε ότι δεν μπορεί το ένα έργο το οποίο έχει σταματήσει, διότι όπως ξέρετε το μετρό πέρασε πάρα πολύ μεγάλη φάση που ήταν παντελώς σταματημένο, να σκοτώνει τις επιχειρήσεις γύρω-γύρω. Είχα πάει μόνη μου στην περιοχή, είχα δει τα μαγαζιά να ταλαιπωρούνται και δυστυχώς, εάν είχαμε συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα από το μετρό για το πότε θα τελείωνε, θα μπορούσε και κάποιος να πει ότι βεβαίως ανέχομαι το πρόβλημα με την προοπτική της επίλυσής του. Δυστυχώς ισχύει και για το μετρό της Θεσσαλονίκης αυτό που ισχύει για τα μεγάλα έργα σε ολόκληρη την Ελλάδα. Υπήρξε μια παύση πληρωμών, βγήκε και όπως ξέρετε κηρύχθηκε άγωνη η διαδικασία. Είχαν λοιπόν τα πολλά προβλήματα τα οποία είχαν και το τίμημα το πλήρωσαν και οι Θεσσαλονικείς που δεν θα δούνε σε ορατό χρονικό διάστημα το μετρό, αλλά και οι επιχειρήσεις που βρίσκονται αυτή τη στιγμή με σκαμμένη όλη την περιοχή. Αυτό το οποίο μπορούμε να κάνουμε είναι να το επαναφέρουμε και να ασκούμε πίεση προς τους αρμοδίους να μπορέσουν επιτέλους να τελειώσουν τουλάχιστον τη φάση αυτή η οποία έχει γονατίσει κεντρικές περιοχές της Θεσσαλονίκης. Στην περίπτωση, κυρία Πρόεδρος, που δεν υλοποιηθεί την επόμενη διετία, πιστεύω ότι το 90% των επιχειρήσεων δεν θα αντέξει. Τι μέλη γενέστε? Προφανώς θα βρεθούν οι άνθρωποι με χρέη προς το δημόσιο, προς τον ασφαλιστικό του φορέα. Κάτι πρέπει να γίνει για αυτές τις ομάδες. Κοιτάξτε, γενικώς για τις επιχειρήσεις πρέπει να γίνει κάτι και εμείς έχουμε πει, όπως ξέρετε, έχουν κατατεθεί 3 προτάσεις στην Ατζέντα 2020. Είναι η οικονομική στήριξη των επιχειρήσεων, διότι χωρίς οικονομική στήριξη οι επιχειρήσεις θα κλείσουν και άρα δεν θα μπορέσουν από εκεί και πέρα να έχουν θέσεις εργαζομένων. Το δεύτερο πράγμα το οποίο έχουμε πει είναι ότι δεν αντέχεται ούτε η φορολογία ούτε οι ασφαλιστικές φορές, διότι εμείς τι έχουμε πάθει στην Ελλάδα? Δεν έχουμε τόσο πολύ ψηλό κόστος μισθών, έχουμε όμως το μεγαλύτερο σχεδόν στην Ευρώπη κόστος ασφαλιστικό και άρα η επιχείρηση πληρώνει σήμερα χρήματα τα οποία με τα βεβαιότητος δεν μπορεί να αντέξει. Και η λογική αυτή μας έχει βάλει σε ένα φαύλο κύκλο. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Τσατσιάδη. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Γεια σας.